είναι πάμε. Με φλάς. Πάμε. Μαχαιράκια. Μόνο μαχαιράκια. Όχι ρε το μπούστι. Και πονάει. Το μπούστι τι φτιάχνει. Κάνω πολύ σου φίλε. Δεν έχεις τέτοιο. Δεν έχεις λύση. Άντε γαμίσου ρε. Πού δε φίλε. Έλα ρε μαλάκα. Πού είσαι μπρε. Κάτσε έρχομαι εγώ σε σένα. Πάρ' τα αρχίδια μου. Πάρ' τα. Δεν πρόλαβε να φύγει τώρα. Έρχομαι. Έλα. I'm coming. Πάρ' τα αρχίδια μου. Μακριά ρε φίλε. Τι τόσο μακριά, κοίτα εδώ. Πού. Α, δεν ξέρω. Τι μαλάκα. Κοίτα το λέει. Πού είσαι ρε. Εδώ. Εδώ είσαι, εδώ είσαι. Α, το πούστη. Α! Όχι ρε. Πάρτα! Σώμα με σώμα ρε. Σώμα με σώμα. Ξυπνάω στην εχθρό δεν φίλε το σώμα. Τώρα να σε γαμίσω δε. Πώς, από μακριά. Τι φίλε, τι είναι αυτό. Όχι ρε. Αλακίστηκα. Πούστη. Πού πάσα. Στα 20 μέτρα, πες. Ξεφτυλίστηκες. Καλά, με είδες, όχι πες μου, με είδες, πώς με είδες. Όχι ρε μαλάκα. Revenge. Α, το μπούστι. Πού είναι ρε. Πού τον έχασα. Όχι ρε μαλάκα, σε έχασα γαμώτο. Σε έχασα. Όχι ρε μαλάκα. Τι, πώς, κοίτα. Α, τι τα βγάλε. Το μουνί με κάθος. Το μουνί είναι έτσι. Κοίτα που κρύβεται. Άρε, πούστη. Όντως δεν τα μπορεί μου. Δεν να σε κάμψε. Στα αρχίδια. Πάω να πάρω το μαχαιράκι μου. Όχι ρε φίλε. Έτσι. Έτσι γαμάω. Κοίτα. 3, 2, 1. Όχι ρε μαλάκα. Λεμό ρε μαλάκα. Όχι, λάθος. Οπα.
Τι, στα 200 μέτρα, πες. Ούτε σνάιπερ, ούτε το σνάιπερ δεν κάνει τόσο καλή δουλειά. Κοίτα. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε φίλε, κοίτα εδώ replay, κοίτα replay. Ξέρω μαλάκα. Τσο, Σε λυπάμαι ρε φίλε. τσο. Τι λυπάσαι. Εδώ πίσω σου, πίσω σου. Τι, κάνεις μαλακιούλες. Πάρτα! Εντάξει. Όχι ρε μαλάκα. Μόλις το χέσω ρε. Πού πόδι. Σώμα με σώμα. Όχι ρε κεράτα. Όχι ρε μαλάκα, δεν μου έσκασε το δικό μου ρε φίλε. Πού έσκασε. Δεν το φάνηκε. Μόβα. Το άκουσες. Μόβα. Πούστη. Έλα ρε. Πούστη, ξέρω εγώ. Οπα. Όχι ρε μαλάκα. Πολύ ψηλά και Σε κάρφωσα. γάμισες. Ρε φίλε, εδώ ήρθε. Αυτό δεν είχα όπλα, ρε. Είχες Είχα. φίλε, μία και μία, Μαλακία. είχαμε δύο. Αόπλος. Δεν γίνει κάτω. Το μαλάκα. Το πούστη. Ναι, όντως ξεφτύλα. Revenge. Όχι! Πισό πλάκα. Γιατί? Μαλάκα, καριόλι. Κανείς ρε φίλε. Πώς με Κακίδα. πάνω. Κράτς! Σε πεθάνω ρε. Τι έγινε ρε μαλάκα, μπέρδεψα τα κουμπιά. Κι εγώ το ίδιο. Δεν ξέρω τι μου μπέρδεψε. Ωραία φίλε λέει. Όπλο ρε μαλάκα. Όπλο. Ανέβηκες ψηλά φίλε. Ανέβηκες ψηλά, δεν επιτρέπεται. Πού στο έχω, δεν βλέπω στο έχω. Τι μου είναι αυτό ρε, Έτσι. γιατί. Ανέβηκες ψηλά φίλε. Και δεν έκανα να ανεβαίνεις ψηλά όταν γιατί δεν κάνω να ανεβαίνω ψηλά, όπου θέλω πάω. Λάθος κάνεις φίλε. Λάθος κάνεις φίλε. Όπου θέλω πάω. Μαλάκες μου λες τώρα. Άρε, πούστη, πώς την κλείδωσες. Κάτσε πάνω το μαχαιράκι μου. Όχι ρε Πάρτα, μαλάκα, πήγαινα μαλάκα. πλάγια ρε φίλε. Πώς πλάγια πήγαινες. Πήγαινα όπως τώρα, εσύ δεν σκέφτεσαι όπως πάω πλάγια. Όχι ρε μαλάκα, πώς με έφαγες δεκαριόλι. Ui, τώρα τελευταία. Πού είσαι. Α, πού είναι ο μαλάκας. Πώς μπερδεύει. Πώς θα γίνει βλαμμένη. Όχι ρε.
Όχι ρε μαλάκα. Όλοι. Κάνε εντάξει, κλαίω. Τι κλαις ρε μαλάκα. Κλαίω, φίλε. Και τα μπούφλες.